Το νησί Γκρις, δηλαδή η Ελλάδα όπως όλοι γνωρίζουμε, μπορεί να αποτελέσει ένα σημαντικό και πολύτιμο εργαλείο για την εκπαίδευση. Αρχικά, μπορεί να κάνει το μάθημα της ιστορίας πιο ενδιαφέρον, εφόσον το αντικείμενο που διδάσκεται, για παράδειγμα η Ακρόπολη, αναπαρίσταται οπτικά. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο στη διεξαγωγή μιας διδασκαλίας, διότι οι μαθητές έχουν τη δυνατότητα να αλληλεπιδράσουν με το αντικείμενο αυτό και να το επεξεργαστούν καλύτερα, σαν να το επισκέπτονται στην πραγματικότητα. Επίσης συμβάλλει και στο μάθημα των θρησκευτικών, διότι υπάρχει μια εκκλησία για χριστιανούς Ορθόδοξους, αλλά και στην πολιτιστική ενημέρωση, αφού έχει αρκετά μέρη που μυρίζουν καθαρά Ελλάδα και ακούγονται ελληνικά τραγούδια. Ας ρίξουμε μια ματιά στο ενδιαφέρον αυτό νησί. Athens Academy, Ακαδημία Αθηνών. Είναι μια ελληνική κοινότητα που στόχο της έχει να παρέχει δωρεάν εκπαίδευση μέσω μαθημάτων ή και εκδηλώσεων στα μέλη της, τα οποία ανήκουν στην ομάδα The Power in Unity. Στο κτίριο της Ακαδημίας υπάρχει μια βιβλιοθήκη, αίθουσες για συσκέψεις, καθώς και εκθέσεις με πίνακες που απεικονίζουν αρχαία ελληνικά αντικείμενα. Μελωδία 99,2. Παρθενώνας. Ένα από τα πιο λαμπρά μνημεία της Αθήνας μπορούν να απολαμβάνουν οι επισκέπτες του νησιού Γκρις. Αυτό ενισχύει τα μαθήματα ιστορίας, κάνοντας τα πιο ενδιαφέροντα για τους μαθητές, αφού μπορούν οπτικοακουστικά πλέον, έστω και σε ένα εικονικό κόσμο, να τα μελετήσουν. Ακολούθως βρίσκουμε την Ελληνική Πινακοθήκη, με έργα μεγάλων Ελλήνων ζωγράφων. Στη συνέχεια βλέπουμε μία ελληνική εκκλησία. Προχωρώντας και εισέρχοντας στην εκκλησία ένας επισκέπτης, μπορεί να μάθει αρκετά πράγματα για την ελληνική χριστιανική ορθόδοξη πίστη. Γενικά, το νησί αυτό θυμίζει πολύ από Ελλάδα, με τα νησιώτικα σπίτια, τους ανεμόμυλους, τα καφενεία και την χαλαρή ελληνική μουσική που παίζει σε όλο το νησί. Κάπου εδώ τελειώνει η παρουσίασή μας στον Greece Island.